Τώρα, στην περιοχή των Πρεσπών, κατά τη χθεσινή ξαφνική κακοκαιρία, έπεσε κεραυνός σε κτηνοτροφική μονάδα, σκοτώνοντας 10 γελάδες. Από θαύμα γλίτωσε ο γιος του κτηνοτρόφου, ο οποίος είχε αποχωρήσει από τη μονάδα λίγα λεπτά νωρίτερα. Κεραυνός έπληξε κτηνοτροφική μονάδα στον Άγιο Γερμανό Πρεσπών εχθές το απόγευμα, σκοτώνοντας 9 αγελάδες, ενώ τα χειρότερα αποφεύθηκαν από τύχη, καθώς λίγα λεπτά νωρίτερα είχε αποχωρήσει από το σημείο ο γιος της οικογένειας των κτηνοτρόφων. Άκουσα έναν πολύ δυνατό κεραυνό, τον είδα κιόλας. Δεν φαντάστηκα όμως σε καμία περίπτωση ότι θα έχει πέσει ακριβώς πάνω στα ζώα. Όπως πήγαινε όμως, αντίκρισα ότι τα περισσότερα ζώα, ή τουλάχιστον έτσι μου φάνηκε στην αρχή, ήταν όλα ξαπλωμένα, ανάποδα και πρισμένα και όλα τα λοιπά. Ό,τι μπορείς να πάθεις από τον κεραυνό, τέλος πάντων. Κλιμάκιο του ΕΛΓΑ επισκέφτηκε σήμερα τη μονάδα και σύμφωνα με τον ιδιοκτήτη θα δοθεί ως αποζημίωση ένα ποσοστό της αξίας των ζώων. Πίσω μου βρίσκεται η κτηνοτροφική μονάδα στην οποία έπεσε ο κεραυνός με αποτέλεσμα να σκοτωθούν οι 9 αγελάδες. Ο κτηνοτρόφος αναφέρει ότι και άλλα ζώα εμφανίζουν προβλήματα, κάποια τυφλώθηκαν από το χτύπημα και κάποια παρουσιάζουν κινητικά προβλήματα, όμως δεν προβλέπεται αποζημίωση για αυτές τις περιπτώσεις. Παρουσίασαν προβλήματα στην όραση και κάποια έχουν αστάθεια στο βηματισμό, δηλαδή δεν μπορούν να περπατήσουν καλά, είναι ασταθή. Αλλά θα δούμε, ίσως είναι από το σοκ, ίσως είναι κάποια μόνιμη βλάβη. Από το ρεύμα που το διαπέρασε, δεν ξέρω. Τέλος, συνεργείο του Δήμου Πρεσπών απομάκρυνε τα νεκρά ζώα από τη μονάδα.